Ο βασιλιάς επέστρεψε. Απλά φέτος δεν θα είναι ο βασιλιάς. Γιατί η Poco, βγάζοντας την καινούργια σειρά F7, τα κορυφαία της μοντέλα, δεν βγάζει μόνο το F7 Pro που έχω εγώ εδώ μπροστά μου, αλλά βγάζει και το F7 Ultra, το οποίο δεν το έχω προς το παρόν μπροστά μου, το οποίο είναι ακόμα καλύτερο. Και λογικά εκείνο θα είναι ο βασιλιάς. Οπότε ας πούμε ότι το Poco F7 Pro είναι ο πρίγκιπας. Πάμε να το δούμε αμέσως τώρα. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα unboxing, μετά θα δούμε τη συσκευή. Θα προχωρήσουμε λιγάκι το setup και να δούμε πώς είναι μέσα το τηλέφωνο και το review θα έρθει λιγάκι αργότερα. Κυκλοφορεί σήμερα, μάλλον ανακοινώνεται σήμερα που το βλέπετε εσείς το συγκεκριμένο βίντεο, 27 Μαρτίου σε ένα event που γίνεται στη Σιγκαπούρη, στην άλλη άκρη του κόσμου. Και βγαίνουν δύο εκδόσεις, το F7 Pro και το F7 Ultra. Δεν ξέρω ακόμα τιμές, ειδικά για το Ultra σίγουρα δεν ξέρω τιμές. Φαντάζομαι ότι αυτό μάλλον θα είναι στην τιμή που κυκλοφόρησε και πέρυσι, αν και δεν ξέρω αν θα έχει έκδοση με 1 TB φέτος. Αυτή εδώ είναι 512 GB με 12 GB μνήμης. Το F6 Pro ήταν εξαιρετικό για αυτά που προσέφερε για αυτούς που ψάχνουν ένα γρήγορο gaming τηλέφωνο. Έρχεται με αρκετές αναβαθμίσεις το F7 Pro, αλλά το F7 Ultra έχει καλύτερες κάμερες σε πρώτη φάση και καλύτερο επεξεργαστή σε δεύτερη φάση. Αυτό είναι το κουτάκι του, κλασικό κουτάκι Poco, μαύρο κίτρινο, γράφει εδώ Poco. Snapdragon 8 Gen 3 γράφει εδώ. Τεράστια μπαταρία, πρώτη μεγάλη αναβάθμιση, 6.000 mAh. Παιδιά, τεράστια η μπαταρία, να δούμε πώς θα δουλεύει. Οθόνη WQHD Plus 120Hz Flow AMOLED. 50 MP διπλή κάμερα στο πίσω μέρος με οπτικό σταθεροποιητή. Οι κάμερες είναι ίδιες με πέρυσι. Θα τα πούμε σε λιγάκι. Και IP68 Dust and Water Resistant. Η άλλη αναβάθμιση, πέρυσι ήταν IP54, φέτος είναι κανονικά IP68 και για κάποιο λόγο έχει και φορτιστή μέσα. Δεν ξέρω αν η συσκευή που θα έρθει στην Ελλάδα θα έχει φορτιστή μέσα, μπορεί να μην έχει, μάλλον δεν θα έχει. Το συγκεκριμένο πάντως έχει φορτιστή μέσα, φορτίζει στα 90W, αυτός είναι και μάλιστα πολύ μικρός. Δεν ξέρω αν θα το έχουν στην Ελλάδα με φορτιστή και υπάρχει και ένα καλώδιο Type-C σε Type-A USB. Και εδώ θα έχει θικούλα, η οποία είναι η παραδοσιακή θήκη, αυτή που βλέπουμε και στα υπόλοιπα τηλέφωνα της Xiaomi, η γκρι, με τις ρίγες εδώ από μέσα και γράφει Poco Design by Poco. Εντάξει, τα ίδια είναι όλα. Πάμε να δούμε το τηλέφωνο. Το έχω στη μαύρη αδιάφορη έκδοση, αλλά δεν είναι τόσο αδιάφορο το design του εδώ, οφείλω να ομολογήσω. Δεν το είχα ανοίξει. Κοίτα πως είναι. Τις κάμερες οι δύο ουσιαστικά είναι εδώ πάνω και κάτω και εδώ πέρα προφανώς μέσα έχει IR Blaster, ναι, μάλλον και τους άλλους και κάποιον αισθητήρα άλλων για να καταλαβαίνει τα χρώματα. Και ωραία είναι αυτή η διχρωμία που κάνει. Αυτό εδώ πέρα είναι γυαλί. Εδώ πρέπει να είναι πλαστικό όλο αυτό με τα χρωματάκια που κάνει αυτές τις περίεργες γραμμές. Ωραία είναι, μου θυμίζει το Enterprise, έτσι όπως είναι το ημικύκλιο εδώ, εντάξει δεν τελειώνει ο κύκλος ουσιαστικά, εδώ και εδώ, και από πίσω το σώμα του Enterprise, έτσι μου θυμίζει, βγαίνει σε άλλα δύο χρώματα. Αυτό είναι το μαύρο, μεταλλικό σώμα παιδιά, αλουμίνιο το σώμα, volume controls εδώ δεξιά, power button. Δεν έχει τίποτα άλλο σε άλλες πλευρές και από κάτω η Type-C USB, η οποία είναι USB 2 και οι δύο κάρτες SIM μαζί με την έξοδο για τα ηχεία. Δεν έχει δυνατότητα να επεκτείνει στον αποθηκευτικό χώρο. Ωραίο είναι στο χέρι, λίγο πάνω από τα 200 γραμμάρια, το ίδιο βάρος πάνω κάτω που είχε και το F6 Pro. Άλλως οι διαστάσεις είναι ίδιες, η οθόνη είναι 6,67 inches ούτως ή άλλως όπως ήταν και πέρυσι. Παρόλο που η μπαταρία έχει μεγαλώσει κατά 20% ουσιαστικά από τις 5.000 mAh πήγε στις 6.000 mAh. Εδώ δεν φαίνεται να έχει μεγαλώσει το τηλέφωνο, να έχει βαρύνει. Προφανώς χρησιμοποιούν κάποια από τις καινούριες μπαταρίες. Δεν έχει ασύρματη φόρτιση. Το Ultra έχει ασύρματη φόρτιση. Το οποίο Ultra επίσης φορτίζει στα 120W, αλλά η μπαταρία είναι 5.300 mAh εκείνο, αντί για 6.000 που είναι σε αυτό. Εκείνο το Ultra έχει το Snapdragon 8 Elite, ενώ εδώ είναι ο Snapdragon 8 Gen 3, το περσινός flagship επεξεργαστής. Όμορφο είναι, πραγματικά, η πλάτη του, εντάξει. Xiaomi HyperOS, λογικά HyperOS 2 με Android 15 θα έχει μέσα. Ωραίες στρογγυλεμένες οι γωνίες, το νιώθεις στο χέρι πολύ massive, πολύ καλή ποιότητα της κατασκευής και εδώ είναι η μπροστινή κάμερα. Όσον αφορά στις πίσω κάμερες, αυτές είναι ακριβώς ίδιες με πέρυσι. Ο αισθητήρας ο βασικός των 50 MP είναι ο
το Light Fusion, Light Hunter, όπως το λέει, 800, ο ίδιος που έχει το FX Pro, το Poco, και ο ίδιος που έχει το Xiaomi, το Mix Flip. Είναι ένα OmniVision OV50, ένας 8 MP που δεν μας ενδιαφέρει και ιδιαίτερα. Ακόμα μια αλλαγή που έχει να κάνει με τον αισθητήρα δακτυλικού αποτυπώματος, πάντα σε σχέση με το FX Pro, και φαίνεται η Xiaomi φέτος σκοπεύει να χρησιμοποιήσει ultrasonic αισθητήρες παντού, γιατί το τηλέφωνο έχει ultrasonic αισθητήρα για το δακτυλικό αποτύπωμα. Screen protector, εντάξει, έχει και περασμένη την ζελατίνα, κλασικά, ok, και εδώ μέσα δεν φωτίζει ο αισθητήρας όταν περνάω το δάχτυλό μου, γιατί είναι ultrasonic, οπότε διαβάζει καλύτερα και πιο γρήγορα το δακτυλικό αποτύπωμα. Βλέπετε εδώ τώρα στην οθόνη, τα bezel της είναι αρκετά μικρά και φαίνονται και δεν είναι. Μπορεί και να είναι ομοιόμορφα. Πώς σας φαίνεται εσάς? Είναι το τσιν λίγο μεγαλύτερο? Όχι. Ίσως να είναι ένα κλικ μεγαλύτερο από τα υπόλοιπα, αλλά φαίνεται να είναι πραγματικά πολύ ομοιόμορφα και είναι πολύ μικρά τα bezel στην οθόνη, και η οθόνη είναι εντελώς flat. Γενικότερα το design είναι πολύ μονοκόμματο και το camera bump εδώ από πίσω δεν εξέχει ιδιαίτερα, το οποίο σημαίνει ότι μπορείς να πάρεις το τηλέφωνο και να το βάλεις μέσα σε οποιοδήποτε χειριστήριο για να παίξεις με την ησυχία σου, όχι όπως συνέβαινε με το Xiaomi το 14 Ultra και το 15 Ultra που δεν μπορεί να το βάλω σε κανένα χειριστήριο, γιατί το συγκεκριμένο τηλέφωνο είναι φτιαγμένο και για να παίζεις και παιχνιδάκια, παρόλο που είναι πολύ κομψό και όμορφο για να το χρησιμοποιεί κανείς καθημερινά. Εντάξει, άμα δεν είσαι κιόλας στη φάση να έχεις τις καλύτερες κάμερες και τηλεφώτο, φακούς και τέτοια, μια χαρά επιλογή είναι για να το χρησιμοποιείς από αυτή την άποψη. Λογικά θα έχει και όλες τις AI λειτουργίες που μας έχει συνηθίσει η Xiaomi να έχουν οι συσκευές τον τελευταίο καιρό. Λοιπόν, μπήκαμε, εντάξει, βλέπω και μπόλικο bloatware εδώ, games προεγκατεστημένα, εφαρμογές προεγκατεστημένες, system apps, αυτές λογικά είναι εφαρμογές της Xiaomi, Mi Remote, εντάξει, γιατί έχει το IR Blaster κανονικότατα, και τις υπόλοιπες εφαρμογές, Shermi και τέτοια. Poco Community, OneDrive, Netflix είναι εδώ, και φυσικά υπάρχει η Gemini, λογικό είναι, όλα τα τηλέφωνα με Android πλέον έχουν Gemini, ακόμα προφανώς σετάρει λιγάκι και τον αποθηκευτικό χώρο, κάνει και τις πρώτες αναβαθμίσεις εδώ. Έχει AI, φαίνεται εδώ, γιατί γράφει Mi AI Translate, οπότε έχει όλες τις AI λειτουργίες λογικά στα ελληνικά που έχουν όλα τα τηλέφωνα της Xiaomi τον τελευταίο καιρό. Θα τα δούμε λιγάκι, να δούμε αν θέλει καμιά αναβάθμιση. 12 GB μνήμης με 6 GB memory extension, 8 πύρινος επεξεργαστής, έκδοση 2.03, Android 15 προφανώς, μάλλον δεν συνδέεται επειδή δεν έχει κυκλοφορήσει την ώρα που γυρίζεται αυτό το βίντεο. Xiaomi Hyper AI, έχει Gemini Languages, ελληνικά, ωραία, AI App Boost, και έχει AI Writing, AI Dynamic Wallpapers, AI Gallery Editor, Speech Recognition, Interpret Conversations, AI Interpreter, AI Subtitles, AI Search, είναι και εδώ διαθέσιμα. Φυσικά το Interconnectivity για να το συνδέσει με ρολόγια όπως είναι το Watch S4 ή με tablet όπως το καινούριο το Xiaomi Pad 7 που παρουσιάσαμε πρόσφατα. Circle to Search είναι και αυτό διαθέσιμο κανονικότατα. Memory Extension μπορεί να βάλεις μέχρι 12 GB. Developer Options, θα ενεργοποιήσουμε πρώτον τα Refresh Rate για να δούμε την οθόνη πώς συμπεριφέρεται. Εδώ 120 Hz, 60, δεν είναι από 1 μέχρι 120 η οθόνη. Και θέλω να δω αν έχει και την άλλη τη λειτουργία που χρησιμοποιώ εγώ στα παιχνίδια. Εδώ. Και εδώ δεν το έχει. Δεν το έχει την επιλογή των Power στο monitor, το Power Tools που έχει. Δεν ξέρω γιατί. Ένα τηλέφωνο το έχει, ένα δεν το έχει. Μπορείς να πάρεις και με την κάμερα όμως. Με το flash παίρνει τη μέτρηση του παλμού. Καλά. Εντάξει, δεν βολεύει να παίρνεις έτσι τις παλμούς σου. Τους παίρνει. 79 παλμούς μετράει, εντάξει, φαίνεται να είναι φυσιολογική, αλλά δεν είναι βολικό τώρα έτσι. Γιατί δεν έχει τον οπτικό τον αισθητήρα, αλλά κοίτα πόσο γρήγορα ξεκλειδώνει με τον Ultrasonic. Δεν είναι ίσα που τα ακουμπάς και μια χαρά ξεκλειδώνει πάρα πολύ γρήγορα. Για να δούμε από τις ρυθμίσεις τι άλλες επιλογές έχουμε όσον αφορά στην οθόνη. Automatic brightness, άμα το κλείσει υπάρχει το sunlight mode που φωτίζει ακόμα περισσότερο. Τώρα εσείς δεν βλέπετε τίποτα γιατί καίγονται όλα από την κάμερα. Το αφήνω στο automatic. Refresh rate λοιπόν έχει custom 60, 120 και να το βάλεις 120 μπορεί να διαλέξεις
ποιες εφαρμογές θα δουλεύουν σε high refresh και ποιες όχι, ή να το αφήσει μονίμως στα 60 ή να το αφήσει στο αυτόματο που αυξομειώνει, αλλάζει ανάμεσα σε 60 και 120. Η οθόνη είναι ρυθμισμένη σε Full HD αρχικά για εξοικονόμηση ενέργειας, αλλά γιατί να το κάνεις αυτό όταν έχεις 6.000 mAh μπαταρία. Θα βάλω να κατεβαίνουν μερικές εφαρμογές. Εδώ είναι το Game Space που σου δείχνει τα εγκατεστημένα παιχνίδια, είχε μέσα διάφορα παιχνιδάκια. Μπορείς από... κοίτα εδώ! Κάτι που δεν έχουν τα υπόλοιπα Xiaomi. Εδώ σου δείχνει CPU, GPU, απλά δεν σου δείχνει το frame rate. Σου δείχνει την μπαταρία, CPU ποσοστό, GPU ποσοστό χρήσης. Ok, Game Turbo, ωραία. Performance Mode, να το έχεις το Performance Mode για τα παιχνίδια, αλλά δεν βλέπω να έχει κάτι άλλο. Enhanced Experiences, κάποια πράγματα από εδώ μπορείς να αλλάξεις. Ok, άμα το ξεκινήσω αυτό, η οθόνη αφού φόρτωσα είναι στα 120, εδώ μου δείχνει το frame rate, το δείχνει λίγο διαφορετικά, απλά δεν βλέπω να υπάρχει τρόπος να το κρατήσω πάνω. Gaming Mode, Balanced ή Wild Boost, Performance Mode will improve your... Το κάνει και καλά πιο δυνατό, το δείχνει 120 πάντως εδώ το frame rate. Ούτως ή άλλως, Performance Settings, έχεις Picture Priority, Custom Frame Rate Priority, και απλά όταν είσαι εδώ έχεις κάποια στυλ να αλλάξεις, αλλά αυτό το έχουν και στα υπόλοιπα τηλέφωνα, δεν βλέπω κάτι το διαφορετικό, και δεν μου δείχνει εδώ να μπορέσω να εμφανίσω από πάνω τα στατιστικά. Η οθόνη πήγε στα 120 Hz γιατί προφανώς το παιχνίδι υποστηρίζει 120 FPS. Πάμε να δούμε λίγο και τα υπόλοιπα specs. Εδώ είναι ο επεξεργαστής Snapdragon 8 Gen 3 όπως είπαμε. Poco F7 Pro. Μπαταρία τη γράφει 6.000 mAh, το καταλαβαίνει εδώ, μια χαρά. Φορτίζει πάμε στα 90W, Wi-Fi 6 νομίζω και Bluetooth 5.4 αν δεν κάνω λάθος, και κάμερες γράφει εδώ 50 MP που κάνει με f1.6 και οπτική σταθεροποίηση έχει, 5 MP δείχνει αυτήν εδώ η οποία είναι ουσιαστικά 20 MP, δεν δείχνει την ultra wide καθόλου. Για να δούμε το 3D Mark θα τρέξει, χαμηλό είναι το score 4.574, για κάποιο λόγο έχει συνέχεια την οθόνη στα 120 Hz. Μπορεί να έβγαλε χαμηλό επειδή πρέπει να βάλω Ultimate Mode. Το λέει Ultimate Mode πλέον, δεν το λέει Performance Mode. Έβαλα και το CPU float τώρα πάνω για να φαίνονται τα στατιστικά. Το GPU load, τη συχνότητα του επεξεργαστή, των πυρήνων δηλαδή, και η συχνότητα λειτουργίας της GPU που ξεκινάει από τα 770 MHz σε την προηγουμένη περίπτωση. Το load βλέπεις είναι στο 100%. Το ίδιο έβγαλε, άρα δεν φτάνει στις 5.000 που μπορεί να φτάσουν τα περισσότερα τηλέφωνα με τον Snapdragon 8 Gen 3. Πάμε να δούμε λιγάκι την οθόνη, η οποία πέρα από τα 120 Hz υποστηρίζει και Dolby Vision, να δούμε αν το υποστηρίζει τον Elf και να δούμε και λιγάκι κανένα βίντεο στο YouTube, να ακούσουμε και τον ήχο. Playback Specifications, HDR10, Dolby Vision κανονικότατα, Full HD, τα υποστηρίζει όλα κανονικά. Λοιπόν, ακούτε και τον ήχο, καλός είναι ο ήχος. Είναι λίγο πιο δυνατός από το κάτω το ηχείο. Ωραία όμως η οθόνη, φαίνεται μια χαρά. Ωραία τα χρώματα, όλα κομπλέ. Δεν είναι τόσο μεγάλη διαφορά. Καλά και τα μπάσα. Εντάξει, είναι λίγο πιο δυνατό από κάτω, αλλά παίζει καλά. Κάμερες τώρα, το γνωστό μενού έχει, ok. Η βασική κάμερα, η selfie η κάμερα. Υπάρχει και το dynamic shot που τραβάει στη φωτογραφία, βάζει, κάνει και ένα μικρό βιντεάκι για να το δεις, έτσι. Και μπορεί να φτιάξεις από εδώ κάτι, να κάνεις ένα bounce effect. Από AI έχει τίποτα μέσα. Raise και Sky, βλέπω εδώ, εντάξει, μπορεί να προσθεθούν και άλλα, τους άλλους μας θα προσθεθούν και άλλα με το που θα κυκλοφορήσει το τηλέφωνο, αναβαθμίσεις στο κομμάτι το AI στις φωτογραφίες, λογικά θα έχει και αυτά που είδαμε και στα άλλα πρόσφατα τηλέφωνα της Xiaomi στο 14, στο 15 και στο 15 Ultra όσον αφορά στις φωτογραφίες. Το είπαμε, ο 50 βγάζει φωτογραφίες στα 12,5 MP, υπάρχει Portrait Mode, εδώ κανονικότατα, υπάρχει και Pro Mode, με όλα αυτά τα ωραία κολπάκια που είχαμε δει από το Xiaomi 14 Ultra που μπορείς να σώσεις εσύ presets στις φωτογραφίες
και να μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις. Εντάξει, δεν έχει μεταβλητό διάφραγμα φακός, αλλά μπορεί να τα ρυθμίσεις και να τα έχεις ανά πάση στιγμή, να τα φορτώσεις αναλόγως θες να κάνεις και διαλέγεις από 15mm και 24mm. Είναι με το 14 Ultra το software αυτό, από εκεί, όχι το 15 Ultra που έχει διαφορετικό. Στο βίντεο επίσης έχεις δυνατότητα μέχρι 4K 60 με τη βασική κάμερα, με την Ultra Wide 1080p30. Εντάξει, λογικό είναι. Ωραίο είναι αυτό, το έχει και το Pro Mode όπως είναι και στα high-end τηλέφωνα της Xiaomi, όπως το 14 Ultra. Το Portrait Mode, όπου έχεις δύο επιλογές 24 και 35, όπου 35 ουσιαστικά κάνει crop από τον βασικό τον αισθητήρα με το f-stop και μπορεί να βγάλεις Portrait Mode με f-stop με την selfie, την κάμερα κανονικότατα εδώ και να φανεί. Πολύ ωραία είναι. Εντάξει, δεν είναι τόσο καλή, αλλά φαίνεται ωραίο το bokeh effect που έχει δημιουργήσει εδώ. Night mode και στο more έχει 50 MP dual video panorama. Έχει και το director mode, το οποίο του επιτρέπει να συνδεθεί με άλλα τηλέφωνα, το οποίο το Xiaomi Mix Flip δεν το έχει. Πρέπει λίγο να αποφασίσει η Xiaomi που τα βάζει. Δηλαδή αν έχεις tablet της Xiaomi, το Xiaomi το 14 Ultra, το Xiaomi το 15 Ultra, το Xiaomi το 15 ή το 14, αλλά έχει το Mix Flip, μπορείς να συνδέσεις το ένα με το άλλο και να χρησιμοποιήσεις το ένα σαν κάμερα και το άλλο σαν οθόνη. Αναλυτικό review στο Internet.gr τις επόμενες μέρες. Τα έχει όλα, δηλαδή ό,τι έχουμε δει από AI στις προηγούμενες συσκευές της Xiaomi τα έχει. Έχει ένα γρήγορο επεξεργαστή, έχει ωραίο design. Είναι μια χαρά συσκευή, δεν ξέρω την τιμή του, αλλά έρχεται και Ultra, το θυμίζω. Λοιπόν, άντε γεια.